Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο πέμπτο, αν θυμάμαι καλά, επεισόδιο του πιο άθλιου podcast στην ιστορία των podcast. Όπως παρατηρείτε, στο σημερινό επεισόδιο ακούτε μόνο στέρεο τη δική μου φωνή, γιατί ο συνάδελφος και συμπαρουσιαστής μου πήγε διακοπές και ήταν σε φάση, αφού δεν βγάλαμε ένα χρόνο podcast, δεν θα πω και κάτι και για 2 μήνες ακόμα. Αλλά εγώ είπα, σαν καλός παρουσιαστής και πιστός και στους δύο ανθρώπους που ακούνε αυτό το podcast, να βγάλω ένα μίνι καλοκαιρινό επεισόδιο, ίσα ίσα έτσι, για να έχετε κάτι ακόμα να σας βασανίζει μαζί με τη ζέστη και τον καύσωνα. Μιλώντας για καύσωνα τώρα, η αλήθεια είναι ότι τις τελευταίες μέρες έχει βάλει, ας πούμε, ζέστη, έτσι, δηλαδή αν πεις έχει βάλει ζέστη, όχι, έχει βάλει πολύ ζέστη, ας πούμε, δηλαδή σε βαθμό που είναι άσχημο πλέον αυτό το πράγμα. Δηλαδή πονάει όταν βγαίνεις έξω, ό,τι ώρα και να βγεις, γιατί δεν είναι ότι το βράδυ, ας πούμε, δροσίζει, μέρα νύχτα έχει ζέστη. Δηλαδή δεν έχω καταλάβει, έχει έρθει και της μόδας πάλι, μου φαίνεται αυτό το πράγμα με τις βεντάλιες. Δεν ξέρω, βγαίνω, πάω στο μετρό, ας πούμε, για να πάω κάπου και βλέπω, ξέρω εγώ, όλες τις κυριούλες εκεί ανεξαρτήτου ηλικίας, μπορεί να είναι από 17 μέχρι 97 χρονών και έχουν μια βεντάλια. Νιώθω λες και είμαι στη δυναστεία των Τσι κάθε φορά που πηγαίνω κάπου. Ήμουνα στο θέατρο, ας πούμε, τις προάλλες, και ήταν ανοιχτό θέατρο, έτσι, γιατί είναι καλοκαίρι, και ήταν, ξέρω, 100 γυναίκες, ξέρω εγώ, σε διάφορες θέσεις απάνω μέχρι κάτω, ανεξαρτήτου τάξης και θέσης και ηλικίας, και οριακά συγχρονίζονταν ταυτόχρονα όλες μαζί βεντάλιες και κάνανε ένα κύμα αέρα, ξέρω, για να δοσιστούνε. Δεν ξέρω γιατί ξανά ήρθε στη μόδα η βεντάλια και δεν ξέρω γιατί το είπα συγκεκριμένα αυτό, αλλά αν βάλουμε στα υπόψη μας ότι σε αυτό το επεισόδιο δεν θέλω να μιλήσω καθόλου για τα ταγελαφικά πράγματα που κάνει η κυβέρνηση, κάπως πρέπει να γεμίσουμε, είναι η αλήθεια και το χρόνο. Να πω την αλήθεια, είχα ξαναπάει να βγάλω αυτό το επεισόδιο και είχα ετοιμάσει ένα ίδιο παρόμοιο που μίλαγα κυρίως για τον καύσωνα, αλλά μετά έπεσαν αυτά τα πιστολίδια στο Αμέρικα και λέω δεν μπορώ να τα αφήσω αυτά απ' έξω, αφού θα βγει το επεισόδιο και θα βγαίνει μετά και θα μου λέγει και ο κόσμος, και οι δύο, και όσο και ο Γιάννης που τα ακούει, μα καλά, δεν είναι πως για αυτό το θέμα και μας λες εδώ για τη ζέστη, ας πούμε. Και οπότε είπα να μιλήσω, ας πούμε, και για αυτό τώρα λίγο. Οκ, ας πούμε, εντάξει, κάποιος πυροβόλησε κάποιον στην Αμερική, τι πιο σύνηθες να μου πείτε, είναι ο πρόεδρος, οκ, έχει να συμβεί από τον Κέννεντι, στα σοβαρά αυτό, ας το πούμε, οκ, εντάξει, βασικά δεν είναι πρόεδρος, είναι πρώην πρόεδρος, μέλλον πρόεδρος, αλλά προς το παρόν όχι πρόεδρος. Και έχουν βγει όλοι εκεί πέρα, ας πούμε, στο Twitter, στο Instagram, στο YouTube, εδώ βγάζουν podcast, κάνουν ομιλίες, κάθονται εκεί πέρα, φτιάχνουν 3D απεικονίσεις, illustrations, πώς πήγε η σφαίρα, βάζουν το AI να υπολογίσει, αν έστευε λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, πώς του έξε τα αυτή, πώς έγινε σαν τον Van Gogh, ξέρω εγώ. Και έχει πολύ πλάκα γενικά να ακούμε όλες αυτές τις θεωρίες νομοσίες, και αυτός ήταν πληρωμένος και τον είχαν βάλει μυστικές υπηρεσίες και έτσι κι αλλιώς για να ανέβει η δημοτικότητα του Τραμπ και να φανεί σαν ήρωας, και αν όμως τον είχε σκοτώσει θα είχε ξεκινήσει εμφύλιος πόλεμος στην Αμερική και κάτι. Ο καθένας βγάζει ένα σενάριο, ας πούμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, μπορεί να ήταν, ας πούμε, ο πιο φλόρος στην ιστορία των φλόρων, δηλαδή τον βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο και λες αυτός θα γίνει μαθηματικός, ας πούμε, και ίσως να είναι και πολύ λαπάς, δηλαδή παίζει να το είχε bullying άμα πήγαινε μαθηματικό, ας πούμε. Ήταν κλασικό παιδάκι για Αμερική, που βλέπε ταινίες, ήταν κλεισμένος 24 ώρες όντως στο δωμάτιο, δηλαδή, και φαινόταν και ήτανε, και πρέπει να παίζει μόνο Warhammer, ας πούμε. Αυτό έκανε στο τελευταίο του χρόνου, δηλαδή η προσωποποίηση του λαπά, ας πούμε, με γυαλιά και η μη μακρομαλή με μεσοχωρίστρα, ας πούμε, και πουκαμισάκι. Και επειδή αρχίζω και περιγράφω λίγο τον εαυτό μου σε κάποια σημεία, λέω να αφήσω εδώ την περιγραφή του. Αλλά για μένα η ακαταμένα, πού στο διάλογο το βρήκε αυτός αυτό το. Για να έχεις. Δεν είναι ένα απλό όπλο, ας πούμε, δεν είναι ένα πιστολάκι. Δεν πήγε στο μισό μέτρο και το πυροβόλησε, ξέρω εγώ, σαν το δώκα της Αυστρίας, ας πούμε, στον πρώτο παγκόσμιο, ξέρω εγώ, από κοντά. Ήταν στην απέναντι οροφή, ξέρω εγώ, ήταν σναϊπεράκι, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή δεν πας έτσι και το παίρνεις αυτό, δηλαδή, και αν το πάρεις, ας πούμε, δηλαδή δεν ξέρω ακριβώς πώς δουλεύει η οπλοκατοχή σε αυτή τη χώρα, αλλά δεν σε ρωτάνε, ας πούμε, αυτό
ελάφια θα κυνηγήσετε και με αυτό. Πώς 20 χρονών παιδί έχεις τέτοιο και έχεις και άδεια για αυτό το πράγμα, το χρησιμοποιείς, ας πούμε. Και αυτός ο άνθρωπος έβγαινε από το σπίτι, ξέρω, και ήταν πατέρα, μητέρα, φεύγω, παίρνω και το σνάιπερ μαζί, γιατί ποτέ δεν ξέρετε, ξέρω εγώ. Βλέπεις το παιδί σου να φεύγει έτσι και δεν έχεις απορίες. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πραγματικά, δεν ξέρω τι παίζεται εκεί πέρα με αυτούς τους ανθρώπους. Καλά κι άλλος ο γέροντας εκεί πέρα, ο μεγάλος, ο πρόεδρος, ας πούμε, διάβασε σήμερα ότι είχε κορονοϊό, λέει, και από όλες τις πληγές του Φαραώ που σε έχουν χτυπήσει, μεγάλη δημογέροντα, αυτό σου λείπε, ξέρω εγώ, κορονοϊός. Δηλαδή, εγώ στη θέση του, όχι απλά δεν θα νοιαζόμουν αν είχα κορονοϊό, θα βγαίνα έξω να κάνω και διασπορά, ξέρω εγώ. Τόσο κλάιν παίζει να αυτός ο άνθρωπος, τα έχει όλα, ξέρω εγώ. Από το του πέφτουν τα μαλλιά μέχρι το ότι έχει ξεχάσει ότι του πέφτουν τα μαλλιά. Τόσο δηλαδή έχει COVID, έχει Parkinson, έχει Alzheimer, πέφτει, σκοτώνεται, χάνεται, μπερδεύεται, ψάχνεται. Σε λίγο θα ξεχάσει ότι του αρέσει και το παγωτό. Τόσο χαμένος είναι αυτός ο άνθρωπος. Δεν ξέρω πραγματικά τι κάνει και γιατί συνεχίζει να προσπαθεί. Δηλαδή, όχι απλά συνεχίζει να προσπαθεί να ζει, συνεχίζει να προσπαθεί να ηγηθεί, να είναι ο. Δεν ξέρω η αυτοεκτίμηση αυτού του ανθρώπου που έχει φτάσει και γιατί συνεχίζει, αλλά. Εντάξει, ο καθένας με το τέτοιο, με το προσωπικό του όραμα, ας πούμε. Κάτι τελευταίο που θα έχει έτσι πολύ ενδιαφέρον να πούμε είναι, επειδή είπα και στην αρχή για τον Καύσωνα, ας πούμε, έτσι, και να το κλείσω με αυτό. Κάτι που λατρεύω προσωπικά, ας πούμε, τη μέρα που το γύριζε αυτό, την προηγούμενη μέρα ήταν, λέει, αυτή το γύριζε και η προηγούμενη ήταν οι πιο ζεστές μέρες του Καύσωνα, ξέρω, ας πούμε, και κλείσαμε, λέει, την Ακρόπολη, ας πούμε, και αυτά, και δεν είχαν οι τουρίστες αυτά που να πάνε, που εντάξει, όσο και εμένα και να μου αρέσει η Ακρόπολη, ας πούμε, γενικά άμα έχει πάνω από 30 βαθμούς δεν πας στην Ακρόπολη, όχι ειδικά άμα έχει 42 βαθμούς υποσκιά στην Αθήνα, όχι εκεί πάνω, ξέρω εγώ, που δεν υπάρχει καμία σκιά. Αλλά τέλος πάντων κλείσανε την Ακρόπολη και μετά ήταν κάποιοι εκεί στο Σύνταγμα και δείχνουν πλάνα, και λατρεύω αυτό που δείχνουν αυτές τις πλανάρες που είναι τουρίστες και πάνε, λέει, και βάζουν τα λύση στη τριβάνι τώρα κάτι χρόνο διακόψει και αδειάζει και ξαναγεμίζει κάθε 20 δευτερόλεπτα, ξαναδίνει και ξαναπαίρνει, ρουφάει το νερό για να ανακυκλώνει, να είναι καθαρό, και πηγαίνει εκεί πέρα με μπουκαλάκια, παιδιά, και ποτήρια και αυτά, και πηγαίνουν και παίρνουν το νερό να το πιούνε, ξέρω. Εντάξει, αν μου πεις, Βασίλη, και αυτοί ζεσταίνονται τώρα, δηλαδή πώς κάνεις έτσι? Ναι, οκ, ζεσταίνεσαι, και εγώ ζεσταίνομαι αν πάω στο κέντρο της Αθήνας για κάποια δουλειά, αλλά ποτέ στη ζωή μου, ακόμα και να γίνει zombie αποκάλυψη και να πεθαίνω φάση, να λιώνω, να είμαι στα τάρταρα, δεν θα πιω από αυτό το στριβάνι. Δηλαδή, φήμες, δηλαδή οι γάτες ακόμα που πίνουν το σαπουνόνερο από το πλυντήριο που βγαίνουν στους δρόμους, αν το πιούν αυτό το πράγμα, πιστεύω ότι θα πεθάνουν, αλήθεια. Μέσα εκεί έχει από πτώματα μέχρι κύπελα από τσίγαρα, ας πούμε, εκεί μέσα. Γιατί να το πιείς αυτό το πράγμα? Πόσο διψάς δεν βλέπεις ότι αυτό το πράγμα είναι μαύρο και δεν πίνεται? Δεν είναι από οποιοδήποτε άλλο συντριβάνι, ενδεχομένως. Μέχρι και στην Ομόνια είναι ακόμα καλύτερο, γιατί είναι μεγάλο, ξέρω εγώ, και κάπως καθαρή, δεν ξέρω πώς να το πω. Στο Σύνταγμα συγκεκριμένα είναι πολύ χάλια αυτό το συντριβάνι. Είναι πολύ μίζερο, το βλέπεις και σου έχει αναγούλα μόνο που το κοιτάς και μυρίζεις, ας πούμε, το νερό που γίνεται το πλάι. Και άλλοι τουρίστες πάνε και το πίνουν, να πούμε, τα αφρικανικά βουβάλια, ας πούμε, με το στομάχι που δεν νιώθει τίποτα από βακτήρια, ξέρω εγώ. Τι πρόβλημα έχουν και τόσο πολύ ψάχνουν? Δηλαδή, μισό € κάνει εδώ στην Ελλάδα το νερό. Άμα πάνε στο σούπερ μάρκετ θα το βρουν, ξέρω εγώ, 20 λεπτά, 25. Πήγαινε, πάρε ένα μπουκάλι, άνθρωποι του Θεού. Στη χώρα σου κάνει 5 και 7 €. Τι μανούρα είναι αυτή? Και ήταν ο δήμαρχος, λέει, και βάλε και κάτι βρύσες τώρα διάσπαρτοι στο κέντρο της Αθήνας εκεί. Όσο ακόμα θα είναι δήμαρχος, πριν πάει να γίνει πρόεδρος Πασόκ, αλλά Ανδρέα Παπανδρέου, και για να πίνει ο κόσμος νερό, λέει. Εντάξει, δηλαδή, τι ανάγκη είναι αυτή να πιούνε τσάμπα νερό? Εντάξει, okay, καλό είναι να έχεις βρέσει από το να πίνει από το συντριβάνι, πολύ καλύτερο, αλλά γιατί μέσα από το συντριβάνι της Ομόνοιας και του Συντάγματος και όλα τα κεντρικά συντριβάνια, τέλος πάντων, πηγαίνετε, ένα μήνυμα, πηγαίνετε, πάρετε μπουκαλάκια νερό, ειδικά στον Καύσωνα, ας πούμε, τώρα, αλλά και γενικά άμα διψάτε. Δηλαδή, έλεος πια. Λέω τώρα κάπου εδώ να το κρατήσω έτσι πολύ μήνυ το επεισόδιο. Ήταν απλά έτσι να θυμόμαστε ότι υπάρχουμε, και όταν έρθει και ο συνάδελφος, ας πούμε, να κάνουμε από τα συνηθισμένα μισά ώρα επεισοδιάκια μας.
να πούμε για τα κάνα παιδί με καλαμπόκια τίποτα που αρέσει στον κόσμο και έχει γίνει meme. Να μένετε υποσκιά, να μην τσικουνεύεστε και να βάζετε air condition ή έστω έναν ανεμιστήρα, εγώ θα πω, γιατί έχει πολύ ζέστη αυτό το καλοκαίρι. Μην ακούτε αυτό το podcast, ιδίως άμα σας έχει βάλει στην τάλα ο ήλιος ή είστε έξω, γιατί μπορεί να προκαλέσει διάφορες παρενέργειες που δεν ξέρω και δεν θέλω να μάθω. Και ελπίζω μέχρι την επόμενη φορά που θα μας ακούσετε να είστε όλοι καλά και να ζείτε σε αυτή τη χώρα που όλοι ζούμε από τύχη τελικά.